Η μονοκατοικία βρίσκεται στο λόφο του Φιλοπάπου, σε ένα πυκνοδομημένο περιβάλλον ανάμεσα σε νεοκλασικά κτίρια και νεότερες οικοδομές. Σχεδιάστηκε από την αρχιτέκτονα Έλενα Ζερβουδάκη το 2003. Ονομάστηκε MM House λόγω της τοποθεσίας της κατοικίας στην οδό Μάρκου Μπότσαρη. Σχεδιάστηκε πάνω στο ίχνος της παλαιάς κατοικίας του 1920 που προϋπήρχε στο οικόπεδο, τις οποίες έχουν διατηρηθεί η περιμετρική όψη, η αυλή και η υψηλή μάντρα, αφήνοντας στη γειτονιά τη μνήμη του παλιού σπιτιού. Ο φέρον οργανισμός του κτηρίου είναι κατασκευασμένος στο μεγαλύτερο μέρος του από οπλισμένο σκυρόδεμα και συμπληρώνεται από μεταλλικά στοιχεία. Τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν είναι έγχρωμα διαπνέοντα επιχρήσματα, εμφανή στη μετοκονία στα λουτρά και τα εξωτερικά δάπεδα και ξύλο στα δάπεδα των εσωτερικών χώρων. Τα κουφώματα στο παλαιό κομμάτι του σπιτιού είναι ξύλινα, ενώ στη προσθήκη είναι κατασκευασμένο από αλουμίνιο. Η είσοδος γίνεται από την αυλή, όπως στις παλιές αθηναϊκές κατοικίες, η οποία αποτελεί τον υπαίθριο πυρήνα του σπιτιού, γύρω από τον οποίο περιστρέφονται όλοι οι χώροι της κατοικίας. Στο ισόγειο είναι τοποθετημένοι κοινόχρηστοι χώροι. Τα μεγάλα σειρώμενα ιαλοστάσια της κουζίνας και του καθιστικού, τα οποία ανοίγουν πλήρως, δημιουργούν την αίσθηση ενός ενιαίου χώρου, καθώς εσωτερικοί και εξωτερικοί χώροι συνενώνονται και επικοινωνούν άμεσα. Παράδειγμα σύνδεσης του εσωτερικού με το εξωτερικό του κτηρίου αποτελεί η διαδρομή του πάγου του Τζακιού. Το γραμμικό αυτό στοιχείο από το καθιστικό επεκτείνεται στην αυλή. Τα έπιπλα, σχεδιασμένα από την ίδια την αρχιτέκτονα, εναρμονίζονται με τις λιτές γραμμές της αρχιτεκτονικής της κατοικίας, αποτελώντας ένα απόσπαστο κομμάτι της. Πιο ειδικά, η ξύλινη οριζόντια επιφάνεια που διατρέχει τον τοίχο της εισόδου αποτελεί την αρχή μιας διαδρομής, η οποία συνεχίζεται στην πλευρά του καθιστικού, όπου βρίσκονται τα παράθυρα, και οδηγεί σε μια κατασκευή παζλ από άνισα τετράπλευρα, σε ύφος που θυμίζει Μοντριάν και Patterns. Στη διαδρομή από το καθιστικό στην κουζίνα δημιουργείται μια αντίστοιχη κατασκευή. Ένας ξύλινος κύβος εμπεριέχει το βεσέ και την ντουλάπα. Οι εσωτερικές πόρτες δεν έχουν μεντεσέδες, αλλά περιστρέφονται γύρω από έναν μεταλλικό κατακόρυφο άξονα που είναι ενσωματωμένο στο εσωτερικό της πόρτας. Την οπτική και χωρική συνέχεια ενισχύουν επιμέρους στοιχεία που διατρέχουν και ενοποιούν το εσωτερικό με τον υπαίθριο χώρο της κατοικίας, όπως είναι ο παλιός πέτρινος τοίχος της αυλής που εισχωρεί στο εσωτερικό του σπιτιού. Επιπλέον, στο χώρο της κουζίνας έχει σχεδιαστεί μια αναδιπλούμενη πτυσσόμενη κατασκευή, μια επιφάνεια μαυροπίνακα, η οποία μπορεί να μετασχηματιστεί σε τραπέζι. Το κλιμακοστάσιο και ο ελκυστήρας αποτελούν τον εσωτερικό πυρήνα του σπιτιού. Κεντρική ιδέα για το σχεδιασμό του μεταλλικού κλιμακοστασίου είναι η μορφή ενός φύλλου χαρτιού που ξεδιλίγεται. Η διάφανη πλευρά του ελκυστήρα επιτρέπει μια κάθετη περιήγηση τομή στο κτίριο, ενώ το κλιμακοστάσιο καταλήγει στην ταράτσα, η οποία έχει περιόριστη θέα στην Ακρόπολη, το λόφο του Φιλοπάπου, το Λυκαβητό και τη θάλασσα. Στον πρώτο όροφο, μια μεταλλική γέφυρα ενώνει τα δύο υπνοδωμάτια και αφήνει έναν διόροφο κενό χώρο πάνω από την είσοδο, ο οποίος φωτίζεται με φυσικό φως από τη γυάλινη οροφή. Στο επίπεδο αυτό υπάρχει κοινός υπαίθριος χώρος για τα δύο υπνοδωμάτια. Μεταβλητές εξωτερικές κατασκευές ρυθμίζουν τις συνθήκες του χώρου ανάλογα με τις ανάγκες των ιδιοκτητών και τις καιρικές συνθήκες κατά τη διάρκεια της ημέρας. Σειρώμενα πάνελ οριοθετούν τη θέα και ρυθμίζουν το φυσικό φωτισμό, ενώ το ξύλινο κέλυφος που καλύπτει την νότια πλευρά του σπιτιού λειτουργεί θερμομονωτικά.
Στους δύο αυτούς ορόφους φιλοξενούνται τα υπνοδωμάτια, αλλά και ένα τρίτο υπνοδωμάτιο ξενώνας με έναν αστικό κήπο μυρωδικών. Το τελευταίο τμήμα της σκάλας οδηγεί στην ταράτσα, όπου η επικοινωνία με την υπόλοιπη κατοικία γίνεται μέσω ενός μηχανισμού που χρησιμοποιείται σε πούρτες γκαράζ και ανοιγοκλίνει μηχανικά. Έτσι, αποφεύγει τη δημιουργία υψηλότερου όγκου στην ταράτσα, ο οποίος θα εμπόδιζε την πανοραμική θέα στις γύρω κατοικίες. Η κουπαστή στην ταράτσα έχει πλάτος όσο και διάμετρος ενός ποτηριού ουίσκι, η μεγαλύτερη διάμετρος ποτηριού, χρησιμεύοντας ταυτόχρονα ως προστατευτικό αλλά και ως στήριξη για το ποτό. Η μαρμάρινη βρύση αποτελεί στοιχείο της παλιάς κατοικίας που υπήρχε στο οικόπεδο. Το τμηματικά βυθισμένο υπόγεια της κατοικίας, το οποίο έχει ανεξάρτητη πρόσβαση λόγω της υψομετρικής διαφοράς, φιλοξενεί τον χώρο νερού και τους βοηθητικούς χώρους. Το υδάτινο στοιχείο αποτελεί βασικό θεματικό στοιχείο του χώρου, ο οποίος περιλαμβάνει τη σάουνα, το τζακούζι και το χαμάμ. Μέρος της οροφής του αποτελεί η γυάλινη βατή επιφάνεια που βρίσκεται στο δάπεδο της αυλής και φέρνει φυσικό φωτισμό στο χώρο.